Θα δολώσουμε πάλι ακροβάτη. Λοιπόν, η δόλωση ακροβάτη, για τον ακροβάτη, γίνεται με το εξής τρόπο. Παίρνουμε τον ακροβάτη έτσι πως είναι. Περνάμε τη βελόνα στο λαιμό του και λίγο πιο κάτω και περνάμε τη βελόνα μέσα από το σώμα του. Αφήνουμε λίγο την ουρά να προεξέχει, ώστε έτσι να δείχνει να κινείται πιο ωραία και να προσελκύει πιο πολλά ψάρια. Έτσι. Ο ακροβάτης είναι ένα υπερκινητικό δόλωμα, όπου πολλά ψάρια όταν πέσει στο νερό έρχονται να το δίνουν. Το κακό με τον ακροβάτη είναι ότι επειδή είναι τόσο υπερκινητικό δόλωμα, έρχονται και τα μικρόψαρα. Έτσι. Χάνονται πολλές πιθανότητες για να πιάσουμε μεγάλο ψάρι. Αλλά άμα είμαστε τυχεροί, βγάζουμε και μεγάλα. Τώρα, όπως βλέπετε, περνάω το ακροβάτη μέσα στο αγκίστη. Έχω λυγίσει τη βελόνα και το περνάω κανονικά. Έτσι. Και ο ακροβάτης είναι έτοιμος, δολωμένος και έτοιμος για να τη ρίξει.